Φίλες και φίλοι, εκλεκτοί του επιχειρήν των ελεύθερων επαγγελματιών, προσορίζω στην παρουσίαση του βιβλίου του Χρήστου Παναγιωτίδη, το οποίο ο τίτλος και μόνο μας προκαλεί θλίψη στη σκέψη. Πριν προχωρήσουμε στο πρόγραμμα της εκδήλωσής μας, κάποιον απέστειλε για την εκδήλωση Δημοκρατίας κ. Γιώργος Βασιλείου. Δεν μου επιτρέπουν να παραστώ. Αναμφίβολα, το βιβλίο ανοίγει τον δρόμο για το ξεκαθάρισμα του στόχου και της στρατηγικής μας στο Κυπριακό τη σύγχρονη ελληνική ιστορία. Εύχομαι να είναι καλοτάξιδο. Τα χειροκροτήματά σας εκφράζουν την ευχή όλων των παλιών. Ο Υπουργός της Ελληνικής Δημοκρατίας Χρήστος Τηλιανίδης δεν χρειάζεται εισαγωγή τόσο της ιδιαίτερης πατρίδας του, Κύπρου, όσο και στην καρδιά της Ευρώπης και στο κέντρο του ελληνισμού, που αποτελεί τον τρίτο Υπουργό της Ελληνικής Δημοκρατίας με καταγωγή από το νησί μας, της Μεγάλης Πατρίδας. Από το Όσλο της Νορβηγίας, όπου ευρίσκεται ο κ. Χρήστος Τηλιανίδης. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, αγαπητές φίλες, επιτρέψτε μου πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω θερμά τον αγαπητό φίλο τον Χρήστο τον Παναγιωτίδη για την ευγενική του πρόσκληση να χαιρετήσω τη σημερινή εκδήλωση παρουσίασης του ξέρετου βιβλίου του «Η Μικρασιατική καταστροφή του 22 και η Κυπριακή καταστροφή του 74». Ένα συγκριτικό αφήγημα. Ειλικρινά λυπούμε γιατί υπηρεσιακές υποχρεώσεις, να φανταστείτε ότι αυτή τη στιγμή που γίνεται η εκδήλωση είμαι στο Όσλο της Νορβηγίας, δεν μου επέτρεψαν να βρίσκομαι μαζί σας στη Λευκοσία με φυσική παρουσία. Και θέλω ιδιαίτερα να απολογηθώ στους φίλους μου, τον Γιαννάκη τον Κασουλίδη, τον Τουμάζο τον Τσινεπή, τον Τάσο τον Χριστοφίδη και τον Σωτήρη τον Τάλη, διότι τους άφησα μόνους σε μια τέτοια ωραία βραδιά και θα χάσω αυτό το ωραίο κλίμα. Με συγχωρείτε και πάλι. Ευτυχώς η τεχνολογία και ο Παναγιωτίδης μου επέτρεψε να πω αυτά τα δύο λόγια μέσα από ένα βιντεομήνυμα. Φίλες και φίλοι, ο Χρήστος Παναγιωτίδης και το βιβλίο του ουσιαστικά επιχειρούν να βάλουν τον δάχτυλο επί των τύπων των ήλων σε δύο πολύ οδυνηρές περιπτώσεις του ελληνισμού. Επιχειρεί ο Χρήστος Παναγιωτίδης να βάλει το δάχτυλο επί των τύπων των ήλων, αναδεικνύοντας τη σημασία αλλά και τις συνέπειες δύο εθνικών καταστροφών. Αναμφισβήτητα των μεγαλύτερων εθνικών καταστροφών της νεότερης ιστορίας του ελληνισμού. Τη Μικρασιατική καταστροφή του 22 και την Κυπριακή τραγωδία του 74. Μέσα από αυτή την παράθεση των γεγονότων και κυρίως μια γλαφυρή παρουσίαση των πρωταγωνιστών, ο Παναγιωτίδης αποκαλύπτει πράγματα που πολλές φορές δεν φαίνονται εκ πρώτης όψεως και κυρίως αποκαλύπτει πράγματα που βάλαμε κάτω από το χαλί. Αδυναμίες μεγάλες, τους κακούς χειρισμούς και κυρίως κατά την άποψή μου τη λαθασμένη ανάγνωση των σκληρών γεωπολιτικών δεδομένων και εξελίξεων στην κάθε περίπτωση και μια ανικανότητα σύλληψης και ανάλυσης της σκληρής πραγματικότητας στο διεθνές πεδίο. Όλα αυτά οδήγησαν σε σωρία μεγάλων λαθών με κατάληξη δύο μεγάλες εθνικές καταστροφές. Εμείς που ζήσαμε την
επώδυνη εμπειρία του 1974, τη σκληρή εμπειρία. Ήμουνα τότε έφηβος, λίγο πριν πάω στο στρατό Φαντάρος, και για μας κάθε βιβλίο που συνδέεται με αυτή τη στιγμή αντιλαμβάνεστε ότι αναδεικνύει πολύ δύσκολες στιγμές, εμπειρίες και μνήμες. Γι' αυτό, όπως και να έχει, είναι επώδυνη η ανάγνωσή μας που μας επιβάλλει να αναστοχαστούμε. Επιτρέψτε μου αυτό το δύσκολο ρήμα, διότι αποτυπώνει σωστά το ότι μας υποχρεώνει αυτή η ανάγνωση ενός τέτοιου βιβλίου να αντλήσουμε και πάλι σκληρά και αναγκαία διδάγματα. Και ειδικά για μας που βρισκόμαστε στην πολιτική, αυτά τα αναγκαία και σκληρά διδάγματα να μην μας επιτρέψουν να οδηγηθούμε με κακές ψευδαισθήσεις, με κακές πηξίδες σε μια νέα εθνική καταστροφή. Και αυτό το λέω ειδικά για την πατρίδα μας, την Κύπρο, γιατί δυστυχώς πιστεύω ότι το status quo δεν είναι ποτέ τόσο σταθερό, σίγουρο και δίχτυ ασφαλείας, safety net για τον κυπριακό ελληνισμό. Κυρίες και κύριοι, πιστεύω ότι στο πλαίσιο αυτό που επιχειρώ να τοποθετηθώ με όση λιτότητα μπορώ, αλλά και στη σημερινή κρίσιμη καμπή και συγκυρία για την Κύπρο, έστω και αν έγινε αυτή η διατύπωση λίγο, έχει γίνει του σειρμού, η βενιζελική σοφία σε ό,τι αφορά την εξωτερική πολιτική είναι πιο επίκαιρη από ποτέ και για την Κύπρο και για τις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Και επιμένω στην βενιζελική σοφία του Ελευθέριου Βενιζέλου, γιατί όσες φορές ο ελληνισμός προσέγγισε τα εθνικά του θέματα με αυτή την βενιζελική προσέγγιση, είτε ήταν το κυπριακό είτε ήταν οι ελληνοτουρκικές σχέσεις εν γέννη, δηλαδή με αυτό το ρεαλισμό και με την σωστή ανάγνωση της διεθνούς γεωπολιτικής πραγματικότητας, κέρδισε. Όσες φορές όμως αγνόησε τις βενιζελικές συντεταγμένες και παρέμεινε εγκλωβισμένος σε μύθους, αγνοώντας το διεθνές και περιφερειακό περιβάλλον, νομίζω πλήρωσε βαρύ τίμημα. Και το 1974 και το 1922 είναι τόσο βαρύ τίμημα που οδήγησε στη συρρίκνωση. Η αξιοπιστία λοιπόν και η καθαρότητα στη στρατηγική στόχευση είναι κύρια προϋπόθεση, όχι μόνο για μια αποτρεπτική πολιτική όπως μάθαμε να λέμε, αλλά κυρίως για μια ενεργητική πολιτική επίλυσης προβλημάτων και διαφορών εθνικού χαρακτήρα. Πιστεύω ότι μια τέτοια ενεργητική πολιτική ακολουθεί σήμερα ο Πρωθυπουργός μας, ο Κυριάκος Μητσοτάκης, απέναντι στην Τουρκία. Μια πολιτική με σύνεση, με όραμα, με ρεαλισμό, μια ενεργητική πολιτική, όχι τη γνωστή πολιτική της ακινησίας, αλλά μια ενεργητική πολιτική που επιδιώκει συνεργασία με καθαρούς όρους, στοχεύοντας τη συνολική διευθέτηση της μείζωνος διαφοράς με την Τουρκία, μια πολιτική που οριοθετεί τα εθνικά συμφέροντα, δεν υπάρχει αμφιβολία, και μπορεί να πει κάποιος εξωτερικός παρατηρητής και λέγεται έχει ήδη και χειροπιαστά αποτελέσματα. Χειροπιαστά αποτελέσματα που το βλέπουμε καθαρά στα θέματα των μεταναστευτικών ροών. Δεν θέλω να επεκταθώ, γιατί έτσι κι αλλιώς ο χρόνος είναι λίγος, αλλά νομίζω οι αριθμοί μιλούν από μόνοι τους. Ταυτόχρονα σε αυτή τη συγκυρία, και επειδή το έχω ξαναπεί στη Λευκοσία, θέλω να το
επαναλάβω ότι η Κύπρος θα βρεθεί πολύ γρήγορα μπροστά σε σκληρά διλήμματα. Και επειδή το γεωπολιτικό τοπίο καθημερινά δυστυχώς γίνεται πιο ρευστό, αυτά τα σκληρά διλήμματα θα απαιτήσουν ρεαλιστικές απαντήσεις. Και οι ρεαλιστικές απαντήσεις αυτές θα πρέπει να είναι απαντήσεις που θα συνοπολογίζουν πρώτα απ' όλα τη στρατηγική του ελληνισμού, αλλά την ίδια στιγμή και ένα πολύ ρευστό και δύσκολο γεωπολιτικό περιβάλλον στην Ανατολική Μεσόγειο. Πιστεύω και έτσι θα ήθελα να κλείσω, επανερχόμενος στο βιβλίο του Χρήστου Παναγιωτίδη. Είναι ένα εφαλτήριο για να δούμε κατάμματα τη σκληρή πραγματικότητα. Είναι ένα εργαλείο που μας οθεί να σκεφτούμε σοβαρά πού θέλουμε να πάμε και πώς θα πάμε. Με στόχο η Κύπρος, ο κυπριακός λαός, ο κυπριακός ελληνισμός να μην βρεθούν σε ανάλογες καταστάσεις με διαφορετική μορφή όπως το 1974. Ήθελα να δώσω αυτό το μήνυμα της ρεαλιστικής αντιμετώπισης, γιατί νομίζω το οφείλω στους συμπατριώτες μου. Και είμαι σίγουρος ότι οι 4 καταξιωμένοι ομιλητές θα μπορέσουν να πούν ακόμη πιο σοφά λόγια από αυτά που είπα εγώ μέσα από ένα βίντεο μήνυμα, και είμαι σίγουρος ότι αυτή η εκδήλωση θα είναι μια εκδήλωση που θα βοηθήσει όλους όσους παρίστανται εκεί και όσους την παρακολουθούν από μακριά, έτσι ώστε να καταλάβουμε όλοι ότι βρισκόμαστε όντως σε σκληρά διλήμματα και πρέπει και με ατομική ευθύνη να σταθούμε μπροστά στην ιστορία και στο μέλλον μας. Ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε και Χρήστο, εύχομαι τα καλοτάξια του βιβλίου σου. Καληνύχτα σε όλους. Σε μια πολύ κρίσιμη καμπή της ιστορίας του Κυπριακού και ελπίζω σχολιών που αναμένεται ότι θα προκύψουν. Σωτήρης Δάλης, αναπληρωτής καθηγητής του Πανεπιστημίου Αιγαίου. Εξωτερικής πολιτικής της χώρας μας με 3 τιμητικές θητείες στο Υπουργείο Εξωτερικών από το 1900. Στον αγαπητό μου Άκη. Αλλά εν πάση περιπτώσει, αγαπητοί μου φίλοι, κυρίες και κύριοι, θα ήθελα να ξεκινήσω αναφέροντας ότι είναι διάχυτη η αγωνία πολλών από εμάς τι θα απογίνει η Κύπρος μας. Ποιο θα είναι το μέλλον των παιδιών μας και των εγγονιών μας σε αυτόν το μαρτυρικό νησί. Η συνέχιση του να μείνουμε όπως είμαστε, ξέρουμε πολύ καλά ότι δεν είναι λύση, γιατί ευδοκιμούν συνεχώς και νέα τετελεσμένα. Τρανό παράδειγμα, το άνοιγμα της περιφραγμένης περιοχής της Αμβόστου, οι απόπειρες στην νεκρή ζώνη, οι αυθαιρεσίες στην ΑΟΣ, και δεν ξέρω τι άλλο θα παρουσιαστεί στο μέλλον που θα καταδείξει ότι δεν μένουμε όπως είμαστε. Η λύση των 2 κρατών μπορεί να αλλάξει το αφήγημα, αλλά δεν είναι λύση, γιατί θα ξεκινήσει ένα άλλο αφήγημα με νέες περιπέτειες, αυτήν τη φορά με σύνορο με την Τουρκία μέσα στο νησί. Αυτή είναι και η αγωνία του Χρήστου Παναγιωτίδη, ο οποίος με το παρόν σύγγραμμα θέλει να συγκρίνει τις 2 μεγαλύτερες καταστροφές του έθνους μας, μελετώντας τις αιτίες, τους πρωταγωνιστές, τα αισθήματα του λαού που σίγουρα επηρεάζουν και τους ηγέτες, αισθήματα που να γίνονται επιρρεπείς στην υιοθέτηση κάποιων θέσεων, οι οποίες επηρεάζουν και τους ηγέτες.
οι οποίοι αναμένουν να βρουν ευήκονους. Και τελικά τα αποτελέσματα που στην μικρασιατική καταστροφή αποτελεί τετελεσμένον ήδη γεγονός 100 χρόνια πριν, με την έναξη της Κυπριακής καταστροφής το 1974, πριν 50 χρόνια, που σταδιακά συντελείται με κίνδυνο να ολοκληρωθεί πολύ σύντομα. Ο συγγραφέας στοχεύει φυσικά στην ανατροπή του τελευταίου μέρους αυτής της καταστροφής, αν δεν είναι ήδη αργά, και μας το παρουσιάζει με έναν έντεχνον τρόπο, τον οποίο θα δούμε στη συνέχεια. Όσον αφορά την ηγεσία αντίστοιχα, κυρίως πριτανεύει η απειρία, η έλλειψη διορατικότητας και ο ερασιτεχνισμός. Μπορεί ο Ελευθέριος Βενιζέλος να ήταν έμπειρος, διορατικός και υπερασπιζόταν τα συμφέροντα της Ελλάδας, αλλά ο βασιλέας Κωνσταντίνος και ο πρωθυπουργός Δημήτριος Γούναρης δεν βάσισαν τις θέσεις τους στα ζωτικά συμφέροντα της Ελλάδας, αλλά μάλλον στην συγγένεια του Κωνσταντίνου και των δογματικών φιλογερμανισμών του. Στην Κύπρο ήταν ο ερασιτεχνισμός του Μακαρίου και η μεγάλη αυτοπεποίθηση η οποία πήγαζε από την μεγάλη δημοφιλία του στο εσωτερικό, αλλά δεν είχε καμία σχέση με το διεθνές περιβάλλον που τόσο χρειαζόταν ένα μικρό κράτος όπως η Κύπρος. Και στις δύο περιπτώσεις υποτιμήσαμε την ικανότητα των Τούρκων να ανασυνταχθούν και να ενδυναμωθούν. Στην πρώτη περίπτωση την παραπέουσα Οθωμανική Αυτοκρατορία διαδέχθηκε η ανασύνταξη από τον Μουσταφά Κεμάλ, ο εξοπλισμός και η στρατηγική που οδήγησε στην ήττα του ελληνικού στρατού στο Σαγκάριο και την πανολεθρία μέχρι τη Σμύρνη, που είχε σαν σκοπό τη δημιουργία μιας ομοιογενούς Τουρκίας με πλήρη σχεδόν απαλλαγή από όλες τις μειονότητες. Στην Κύπρο η κατοχή του βόρειου τμήματος και η ολοκλήρωση ενός ομοιογενούς κομματιού του νησού για τις παραπέρα πολιτικές διεκδικήσεις και τη δημιουργία άλλων τετελεσμένων, μεταξύ των οποίων και ο επικισμός για δημογραφική αλλίωση. Ο διχασμός σε βενιζελικούς και βασιλικούς τότε και στην Κύπρο σε μακαριακούς και γρηγικούς. Τα διχασμένα στρατόπεδα συνέχισαν να αντιμάχονται μεταξύ τους για το ποιος φταίει και μετά την καταστροφή και κατά τη φυγή από το Σαγκάριο και μετά την εισβολή στην Κύπρο. Ιδίως εδώ στην Κύπρο επικρατεί η άγνοια και η αφέλεια, η οποία συντηρείται και υποκινείται από πολιτικούς που βρίσκουν πρόσφορο έδαφος για να λαϊκίζουν και να δημαγωγούν. Είναι αφέλεια να συντηρούμε έναν απορριπτισμό με τη θέση ότι το δίκαιο είναι με το μέρος μας. Επειδή στη ζυγαριά όντως είναι με το μέρος μας, δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να κουνήσουμε το δαχτυλάκι μας και να αναμένουμε να έρθουν άλλοι να μας αποκαταστήσουν αυτόν το δίκαιο. Δεν θα έρθουν ποτέ. Πρέπει να το παλέψουμε κερδίζοντας τη χαμένη διεθνή αξιοπιστία μας, ότι πράγματι επιθυμούμε την αμοιβαία αποδεκτή λύση χωρίς μαξιμαλισμούς. Πρέπει καταπολεμώντας την άγνοια μας να αναζητήσουμε και εκείνα τα σημεία που δεν είχαμε δίκαιο εμείς, γιατί το δίκαιο δεν είναι 100% με το μέρος μας. Στην άγνοια μας αποκτήσαμε μια εσφαλμένη αντίπαση για το τι είναι διεθνές δίκαιο.
Το διεθνές δίκαιο δεν είναι γραμμένο στην κυριολεξία πουθενά. Το διεθνές δίκαιο, όπως γράφει και ο συγγραφέας, βασίζεται στη διεθνή συμφέροντα και το διαμορφώνουν οι ισχυροί της γης. Στις δύο περιπτώσεις, την κάθε καταστροφή μεγέθυνε η πλήρης απορρίθμιση του κράτους και της κρατικής μηχανής. Στις δύο περιπτώσεις είχαν σαν αποτέλεσμα την απώλεια της κατοικίας και της εργασίας του καθενός από τους πρόσφυγες μέσα σε μία νύχτα, με απώλεια των περιουσιών χιλιάδων ανθρώπων. Ο κύριος Παναγιωτίδης επιστράτευσε τη συμβουλή ψυχολόγου για να περιγράψει το σύνδρομο της άρνησης μπροστά στην επώδυνη καταστροφή που οδήγησε τους Κυπρίους αυθόρμητα και υποσυνείδητα ως μηχανισμού άμυνας, την απόκρυψη και αποφυγή του προβλήματος, τη συμπίεση των συνεπειών του, τη δικαιολόγηση των λαθών μας που οδήγησαν στην καταστροφή και στην επίρρηψη της ευθύνης για το τι συνέβη σε ξένους όρους και στην υιοθέτηση μιας επιθετικής συμπεριφοράς έναντι εκείνων που προσπαθούν να προσγειώσουν τους αρνητές στη σκληρή πραγματικότητα. Αυτή είναι και η εξήγηση γιατί μετά παρέλευση 75 χρόνων το Κυπριακό όχι μόνο δεν οδηγείται σε λύση, αλλά πάμε από το κακό στο χειρότερο. Ο συγγραφέας προς καλύτερη κατανόηση της καταστροφής και στις δύο περιπτώσεις παραθέτει μια περιγραφή του γεωγραφικού χώρου και μετά μια σύντομη αναφορά στους πρωταγωνιστές και των δύο φάσεων της ιστορίας μας. Για την μικρασιατική καταστροφή αναφορές γίνονται στον Ελευθέριο Βανιζέλο, στον Βασιλέα Κωνσταντίνο, στον Δημήτρη Γούναρη, πολιτικών αρχηγών των βασιλικών, στον Μουσταφά Κεμάλ, τον Μητροπολίτη Σμύρνης Χρυσόστομο και άλλους. Ιδιαίτερα επισύρω την προσοχή σας στον Αριστίδη Στεριάδη, διοικητή της Σμύρνης, που άντεξε στις εθνικιστικές πιέσεις. Γίνεται αναφορά και στους αρχηγούς του ελληνικού στρατού. Χαρακτηριστικά εδώ είναι η αντικατάσταση όλων των βενιζελικών αξιωματικών με αντιβενιζελικούς, με επικεφαλής τον στρατηγό Χατζιανέστη, έναν ανίκανο λόγω ψυχολογικών παθήσεων να ηγηθεί του στρατού, παραμονές της ήττας του Σαγκαρίου. Στην Κύπρο γίνεται αναφορά στον Αρχιεπίσκοπο Μακάρη και την περιγραφή των 8 λαθών που διέπραξε και έπειτα στους επόμενους προέδρους της Κυπριακής Δημοκρατίας μέχρι τον Νίκο Χριστοδουλίδη. Αναφορά γίνεται στο στρατηγό Γρήβα Διενή και στα δικά του λάθη, στους τουρκοκύπριους ηγέτες. Ειδικά αναφέρω τον πρώτον ηγέτη Δ. Φαζίλ Κουτσούκ και σας προτρέπω να διαβάσετε την επιστολή που απίφθινε στον Μακάριο με την ευκαιρία του πρώτου χρόνου της κοινής διακυβέρνησης του 1961. Τα ιστορικά γεγονότα που οδήγησαν στην μικρασιατική καταστροφή του 1922 παρατίθενται κατά ψηλό διαφωτιστικών τρόπων, όπως επίσης και με πολλά ντοκουμέντα για να ενισχύσουν την περιγραφή των γεγονότων. Για την καταστροφή της Κύπρου υπάρχει επίσης σειρά εγγράφων, επιστολών μεταξύ των εκάστοτε αρχηγών των ελληνικών κυβερνήσεων και του Μακαρίου και κείμενα ομιλιών του Μακαρίου και άλλων, όπως για παράδειγμα του διαγγέλματος του Προέδρου Παπαδόπουλου παραμονές του δημοψηφίσματος για το σχέδιο ΑΝΑ. Θέλω να συγχαρώ τον κύριο Παναγιωτίδη για το βιβλίο που παρουσιάζουν, που έγινε κατόπιν έρευνας με τη σχολαστική μεθοδολογία που χρησιμοποίησε, τη σχολαστικότητα ενός λογιστή, που οδηγεί τον αναγνώστη να εξαγάγει τα δικά του συμπεράσματα. Το βιβλίο δεν μπορεί να διαβαστεί αποσπασματικά, αλλά σαν ένα σύνολο
που διαβάζεται γρήγορα και κατανοητά και μας οδηγεί να καταλήξουμε μόνοι μας, με την κρίση μας, με στόχο, επαναλαμβάνω, να αποφύγουμε, αν δεν είναι αργά, την πλήρη συντέλεση και επεραίωση της κυπριακής καταστροφής, αντίστοιχης με εκείνης της μικρασιατικής καταστροφής του 1922. Τις απόψεις του Χρήστου Παναγιωτίδη τις διαβάζουμε συχνότατα στην αρθρογραφία του στον καθημερινό τύπο. Με όσους θα ήθελαν να γνωρίζουν τι εισηγείται ότι πρέπει να γίνει. Σε αυτόν το βιβλίο μάλλον βλέπουμε τι πρέπει να αποφύγουμε. Τελειώνω με την αναφορά στην καθηγήτρια Ελένη Νευθυμίου που έγραψε το επίμετρο. Μαρία είναι. Με συγχωρείτε. Την παρακολουθήσαμε πρόσφατα σε συνέντευξη της σε κυπριακή τηλεόραση και χαρακτηρίζω αυτήν την συνέντευξη ως προσγειωτική στην ευγενή μας τύφλωση. Ευχαριστώ. Ομάδας για το Κυπριακό, ανεξάρτητα από το ποιος πρόεδρος βρισκόταν στην εξουσία. Σπούδασε νομικά σε μια πόλη όπου σπαράζει η καρδιά του για τα εκεί δρόμενα σήμερα, το Κίεβο. Ήταν παρόν στις πιθανώς πλέον κρίσιμες διαπραγματεύσεις του Κυπριακού τα τελευταία 75 χρόνια στο Grand Montana και σήμερα προείσταται του Γραφείου Κυπριακού του ΑΚΕΛ. Ο κύριος Ελπής. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, αισθάνομαι ιδιαίτερη τιμή για την πρόταση του φίλου μου του Χρήστου του Παναγιωτίδη να παρουσιάσω το βιβλίο «Η Μικρασιατική καταστροφή του 22 και η Κυπριακή καταστροφή του 1974» και μάλιστα με τόσων εκλεκτούς συμπαρουσιαστές. Όπως ο ίδιος ο συγγραφέας αναφέρει, στόχος του βιβλίου είναι να παραθέσει τα γεγονότα που οδήγησαν στις δύο αυτές καταστροφές με όσο γίνεται πιο αντικειμενικό τρόπο, ώστε να επιτρέψει στον αναγνώστη να αντλήσει διδάγματα που θα βοηθήσουν στην αποφυγή διάπραξης των ίδιων λαθών στο μέλλον. Εκτιμώ ότι έχει επιτύχει στο στόχο που έθεσε μέσα ακριβώς από την παράθεση των αδιαμφισβήτητων γεγονότων με έναν ευανάγνωστο και συναρπαστικό τρόπο. Στον περιορισμένο χρόνο που διαθέτω, θεώρησα περιττόν να σταθώ και εγώ στα γεγονότα που οδήγησαν στις δύο μεγάλες καταστροφές, αφού τα παραθέτει ο ίδιος ο συγγραφέας με αντικειμενικό τρόπο. Άλλωστε, δεν έχω να προσθέσω κάτι σε αυτά που με τόσο γλαφυρών και συμπυκνωμένων τρόπων έχει γράψει ο Ανδρέας ο Κούνιος στην εφημερίδα Αλήθεια την περασμένη Πέμπτη. Ίσως και με κάποιες υπερβολές που όμως εξηγούνται ποιητική αδεία. Γράφει λοιπόν ο Ανδρέας ο Κούνιος ότι ο Χρήστος Παναγιωτίδης, ανοίγω εισαγωγικά, ανατυπώνει και αποτυπώνει τη διάγνωση της λογικής από τη συνθηματολογία και φυσικά στρέφει τα βέλη της κριτικής του στους ηγέτες που δεν αφογκράστηκαν τους επερχόμενους κινδύνους, που επέλεξαν να παραπλανήσουν τον λαό, που υποτίμησαν εγκληματικά το ευρύτερο περιβάλλον και τις διεθνείς συγκυρίες, που στο όνομα της πατριδοκαπηλείας διέπραξαν πεδαριώδη λάθη. Λάθη που πληρώθηκαν με απώλειες εδαφών και ανθρώπινων ζώων, λάθη που λίγο ή πολύ οφείλονταν και εξακολουθούν να οφείλονται στην αίσθηση, για να είμαι ακριβής, στη ψευδαίσθηση πως είμαστε το κέντρο της γης, πως μπορούμε να συμπεριφερόμαστε ερασιτεχνικά και σπασμωδικά, έχοντας δίπλα μας, απέναντί μας, στο υπεργάστριό μας, μια παντοδύναμη Τουρκία που γίνεται αδίστακτη όταν πρόκειται να προστατεύσει τα δικά της συμφέροντα. Για να γράψεις ιστορία, συνεχίζει ο Ανδρέας ο Κούνιος, οφείλεις πριν από οποιοδήποτε άλλο να κοιτάξεις τον καθρέφτη, ο οποίος εννοείται
δεν πρέπει να είναι παραμορφωτικός. Αλλιώς δεν γράφεις ιστορία, την κόβεις και τη ράβεις στα μέτρα σου, επειδή σε βολεύει, επειδή σου φύτεψε στο μυαλό ότι η σύμπασα η ανθρωπότητα συνομωτεί εις βάρος της Κύπρου και της Ελλάδας. Η μικρασιατική καταστροφή του 22 και η κυπριακή καταστροφή του 1974 κατεδαφίζει μύθους, γκρεμίζει χήμερες, συνθλίβει ουτοπίες και προσφέρει στον αναγνώστη την ευκαιρία να ξεφύγει επιτέλους από τα αναγνώσματα που παρακινούν τον Έλληνα να ρωτήσει την Γοργόνα αν ζει ο βασιλιάς Αλέξανδρος. Κλείνοντας ευγενικά. Από δικής μου πλευράς δεν θα μπορούσα να αποδώσω καλύτερα την ουσία των πραγμάτων και θα σταθώ περισσότερο σε κάποια κέρια ζητήματα προκειμένου να ενισχύσω όσα ο συγγραφέας ορθά επισημαίνει, ότι δηλαδή τα γεγονότα που οδήγησαν στις δύο μεγάλες καταστροφές στις περισσότερες περιπτώσεις παρουσιάζονται και αναλύονται με λαθασμένο ή ακόμα και παραπλανητικό τρόπο. Ο Χρήστος, αναφερόμενος στους θειασότες της σχολής ότι το δίκαιο είναι πάντα με το μέρος μας και ότι η δικαίωση είναι θέμα χρόνου και επιμονής, κατατάσσει σε αυτήν τη σχολή τον Μακάριο, στον οποίο μάλιστα προσάπτει την βαριά, όπως ο ίδιος τη χαρακτηρίζει, κατηγορία ότι έχει την κύρια ευθύνη για την κατάσταση στην οποία έχει περιέλθει σήμερα η Κύπρος, τον Σπύρο Κυπριανό, τον Τάσο Παπαδόπουλο, τον Δημήτρη Χριστόφια, τον Νίκο Αναστασιάδη και πιθανώς, όπως λέει, τον Νίκο Χριστοδουλίδη. Στους δε θειασόδες της σχολής του ρεαλισμού κατατάσσει τον Γιώργο Βασιλείου και σε έναν αντιφατικό βαθμό τον Γράφο Γλυρίδη. Στον τελευταίο ορθώς προσάπτει και σοβαρά λάθη, όπως την απόρριψη των ιδεών Γκάλη και την παραγγελία των πυράβλων S300. Σε σχέση με τα πιο πάνω, έχω κάποια πολύ σύντομα σχόλια. Σίγουρα ο Μακάριος διέπραξε και λάθη, τα οποία αναφέρει ο συγγραφέας, κάποια βέβαια πιστεύω ότι δεν ευσταθούν, για παράδειγμα ότι δεν έπρεπε να συγκρουστεί με τη Χούντα. Το λάθος του ήταν ότι δεν πίστευε ότι η Χούντα θα έκανε πραξικόπημα. Δεν νομίζω ότι ισχύει το συμπέρασμα του φίλου μου του Χρήστου ότι ο Μακάριος έχει την κύρια ευθύνη για τη σημερινή κατάσταση, ούτε και την άποψη ότι σημαντικό ρόλο στην πρόκληση της καταστροφής διαδραμάτισε ο λεγόμενος εθνικός διχασμός, τον οποίο και ο ίδιος θέτησε εισαγωγικά. Την βασική ευθύνη τη φέρουν η Χούντα και η ΟΚΑΒ. Θεωρώ επίσης ότι ο Χριστόφιας, υπό την ιδιότητα του ως πρόεδρος της Δημοκρατίας, άδικα κατατάσσεται στην πρώτη σχολή, διότι, όπως ο ίδιος ο συγγραφέας επισημαίνει σε άλλο σημείο, οι συγκλήσεις του με το Ταλάτ ήταν πολλές και σημαντικές και ήταν η ανάδειξη του έρωγλου σε ηγέτη των Τουρκοκυπρίων το 2010 που οδήγησε σε αδιέξοδο. Όσον αφορά στις ευθύνες Παπαδόπουλου, ο συγγραφέας ασκεί κριτική, εστιάζοντας στο περιβόητο διάγγελμα του με επίκεντρο των ισχυρισμών του ότι, ανοίγω εισαγωγικά, η τουρκική πλευρά υπέβαλε 11 απαιτήσεις που επηρεάζουν αρνητικά τα συμφέροντα των Ελληνοκυπρίων και οι οποίες υιοθετούνται όλες στο τελικό κείμενο του σχεδίου ΑΝΑ, κλείοντας εισαγωγικά. Επειδή πέρασαν πολλά χρόνια, προβληματίστηκα αν μπορώ να πω δύο λόγια περισσότερα γύρω από αυτά τα ζητήματα και δεν ξέρω αν πράττω σωστά, θα τα πω, παρόλο που δεν μπορώ να τα αποδείξω. Πρόκειται για έναν από τους πολλούς μύθους που είχαν κυκλοφορήσει τότε και είχαν καταλυτική επίδραση στο αποτέλεσμα του δημοψηφίσματος. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν γίνεται απόλυτα σεβαστή η ετυμηγορία του λαού που με συντριπτική πλειοψηφία αποφάσισε να πει όχι. Τι ήταν αυτά τα 10 σημεία? Τότε ήμουν μέλος της διαπραγματευτικής ομάδας, με κάλεσαν τα Ηνωμένα Έθνη, οι εδώ εκπρόσωποι τους, μου επέδωσαν 10 σημεία και μου είπα, ξέρεις, σκεφτόμαστε αυτά να τα βάλουμε στο τελικό σχέδιο και θέλουμε την άποψή σας. Εάν συμφωνείτε θα τα βάλουμε, αν δεν συμφωνείτε δεν θα τα βάλουμε. Βέβαια το αν δεν συμφωνείτε δεν θα τα βάλουμε δεν ήταν και τόσο καθησυχαστικό, διότι δεν ξέρω τι θα έβαζα.
Γνωρίζουμε όλοι ότι είχε συμφωνηθεί ότι τα κενά που θα έμεναν θα τα συμπλήρωναν τα Ηνωμένα Έθνη και εδώ βεβαίως υπήρχε μια ανησυχία. Σε κάθε περίπτωση αυτά τα 10 σημεία τα είδα, αποτάθηκα και στο κόμμα μου που με έστειλε και στον ίδιο τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, τον Τάσο τον Παπαδόπουλο, λέγοντας ότι κατά την άποψη μου θα πρέπει να απαντήσουμε σε αυτό το σημείο, διότι αν δεν απαντήσουμε θα κάνουν ό,τι θέλουν αυτοί, αν απαντήσουμε όχι και δεν μας ακούσουν, τότε θα μπορούμε να πούμε το μεγάλο όχι, αν δεχτούν τις δικές μας εισηγήσεις θα μπορέσουμε να πούμε το μεγάλο ναι. Πήρα πράσινο φως να προχωρήσω. Και από το κόμμα μου και από τον Τάσο τον Παπαδόπουλο. Έκανα τροπολογίες σε αυτό το κείμενο. Έγιναν δεκτές οι τροπολογίες, τους τις πήρα, τις είδα, εκνευρίστηκαν, μου είπαν ότι πρέπει να θεωρώ τους Τούρκους ηλίθιους, τους ρώτησα γιατί και μου είπαν τους δίνει σε αέρα κοπανιστό και τους είπα ζητήσατε την άποψη μας, την έχετε. Αυτή είναι, κάνετε ό,τι νομίζετε. Τα 10 σημεία μπήκαν αυτούσια μέσα στο σχέδιο ανάπτυξης. 11 έλεγαν είναι 10 όμως το πραγματικό. Ήταν εντάξει, δεν είναι. Και σε κάθε περίπτωση ήταν αναπαραγωγή κατά έναν μεγάλο βαθμό ζητημάτων που είχαν ήδη επιληθεί. Ήταν κάποια ευχολόγια που δεν είχαν καμία απολύτως σημασία, όπως για παράδειγμα, λέω τώρα του προχείρου, να γίνουν σεβαστά τα δικαιώματα των Τούρκων πολιτών που θα παραμείνουν στο νησί και τέτοια. Σε κάθε περίπτωση εγκυριάρχησε ο μύθος ότι οι Τούρκοι πήραν 10 στα 10. Υπήρχαν και άλλοι πολύ μύθοι. Δεν ξέρω αν πρέπει να πω έναν ή δύο. Για παράδειγμα, πολλοί κόσμος πίστεψε ότι οι βρετανικές βάσεις θα μας στερούσαν μέρος της υφαλοκρηπίδας μας με βάση αυτό το σχέδιο. Αυτό δεν ευσταθεί καθόλου, πρέπει να πω. Διότι είναι γνωστό ότι με τη λύση θα επιστρέφονταν περίπου τα μισά εδάφη των βάσεων. Θα μου πείτε γιατί όχι όλα, εντάξει, καταλαβαίνουμε ότι εκείνοι τα κρατούν, εκείνοι τα θεωρούν κυρίαρχα, έδιναν τα μισά πίσω. Ήταν ένα σημαντικό πρώτο βήμα. Και μέσα σε αυτά περιλαμβανόταν και η ακτογραμμή. Η ακτογραμμή όμως ήταν διακεκομμένη. Από τη Λάρνακα προς την Τεγέλια επέστρεφαν μέρος ακτογραμμής, άφηναν ένα μέρος μετά για να συνεχιστεί να είναι ακτογραμμή των βάσεων και συνέχιζαν και πάλι με ακτογραμμή της Δημοκρατίας. Και είπαν ότι σε αυτό το σημείο που διακοπτόταν η ακτογραμμή της Δημοκρατίας και συνεχιζόταν παρακάτω, οι Βρετανοί θα είχαν ελεύθερη πρόσβαση για οποιοδήποτε σκοπό. Κόψαμε, ράψαμε, αποφασίσαμε ότι αυτό σημαίνει ότι μας παίρνουν την ΑΟΣ μας. Πώς είναι δυνατόν να σου παίρνουν την ΑΟΣ σου σε ένα σημείο που θα ήταν πλέον έδαφος της Κυπριακής Δημοκρατίας? Δεν γίνεται η ακτογραμμή να ανήκει σε έναν κράτος και η ΑΟΣ να ανήκει κάπου αλλού. Αυτά είναι πρωτάκουστα πράγματα. Έγινε όμως και αυτό πιστεύω. Ένας άλλος μύθος. Αφαιρέσαμε στη συνθήκη του Μοτρέα των κατάλογων των διεθνών συνθήκων της Κυπριακής Δημοκρατίας. Δηλαδή, αν την δούμε το κύριο και το βασικό μου, ποιον ήταν? 1650 τόσες διεθνείς συμφωνίες της Κυπριακής Δημοκρατίας. Μπήκαν όλες στον κατάλογο και αφαιρέθηκε μόνο αυτή. Και ξέρετε τι σημαίνει να μπαίνουν οι διεθνείς συμφωνίες στον κατάλογο? Σημαίνει συνέχιση του κράτους, συνέχιση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Αυτό είναι το ένα βασικό στοιχείο. Το άλλο βασικό στοιχείο είναι η συνέχεια της συμμετοχής σε διεθνείς οργανισμούς, όπως τα Ηνωμένα Έθνη, Ευρωπαϊκή Ένωση και πάει λέγοντας. Αντί λοιπόν να δούμε την ουσία που ήταν αυτή, αποφασίσαμε ότι καταλύεται η Κυπριακή Δημοκρατία και αποφασίσαμε ότι μας αφαίρεσε μια συνθήκη στην οποία είμαστε μέρος κατά φαντασία. Γιατί είναι μια κλειστή συνθήκη μεταξύ των χωρών που αφορά το καθεστώς στα στενά του Βοσπόρου και των Δαρδανελίων, που τι κάνει? Στα κράτη αυτά
για πολεμικά πλοία, για πολεμικά μόνο, όχι επιβατικά, δίνει κάποια επιπλέον πλεονεκτήματα αν είναι κάποιο εκτοπίσματος και πάνω. Και εξεσηκώσαμε αυτόν όλον τον θόρυβο. Είπα 2-3 παραδείγματα, υπάρχουν άπειρα παραδείγματα. Παραλαμβάνω, όχι για να αμφισβητήσω την ετοιμιγορία του λαού, αλλά για να πω ότι ο ενημερωμένος πολίτης είναι ο ελεύθερος πολίτης. Δεν είναι ελεύθερος ο πολίτης που δεν είναι ενημερωμένος. Αναφορικά με το Κραν Μοντανά, ο συγγραφέας επισημαίνει, ανοίγω εισαγωγικά, ότι παρά το γεγονός ότι είναι πρακτικά αδύνατο να επιρριφθούν ευθύνες για το αδιέξοδο με απόλυτη βεβαιότητα, η στάση Αναστασιάδη και Κοτσά αναφορικά με διαδικαστικά θέματα οδηγεί στο συμπέρασμα ότι η ελληνική πλευρά δεν είναι άμυρη ευθυνών, ιδιαίτερα αν ληφθεί υπόψη ότι το ναυάγιο των συνομιλιών ήταν βέβαιο ότι θα έδινε στην τουρκική πλευρά το πρόσχημα να σκληρύνει τη θέση της, αλλά και μια νέα ευκαιρία παγίωσης των τετελεσμένων κλείοντας εισαγωγικά, είναι στη σελίδα 185. Προς επίρρωση των όσων λέει ο Χρήστος, θα πω μόνο το εξής. Μια διαπραγμάτευση δεν κρίνεται στην εξέλιξη της. Κρίνεται στο τέλος. Στην εξέλιξη μιας διαπραγμάτευσης, κανείς δεν ανοίγει πλήρως τα χαρτιά. Είχα διαρρεύσει κάποια πρακτικά εντός εισαγωγικών, διότι δεν κρατούνταν πρακτικά, σημειώσεις των Ηνωμένων Εθνών αναφορικά με το Κραν Μοντανά και ξεσηκώθηκε ένας τεράστιος σόρυβος, δικαιωθήκαμε, είδατε τι έγινε με την Τουρκία κλπ. Μέσα σε τα ίδια αυτά πρακτικά, τα οποία διαρρεύσαν, υπάρχει και η τελευταία συνάντηση του τέος Πρόεδρου με το Γενικό Γραμματέα αμέσως πρωτού μπουν στο δείπνο. Στις 6 και 15 το απόγευμα της μέρας που ακολούθησε το δείπνο. Νομίζω ήταν Πέπτη. Ανδρέα, ένα θέμα. Διαβάστε τα, είναι μια σελίδα. Εκείνες οι σημειώσεις. Έχω διαρρεύσει. Τι λέει εκεί. Ο Γενικό Γραμματέας 4 φορές είπε στον τέος Πρόεδρο ότι έχει έγγραφο από την Τουρκία. Έγγραφο, προσέξτε, με το οποίο καταργούνται οι εγγύσεις και τα επεμβατικά δικαιώματα και ότι αποχωρούν τα στρατεύματα με μόνο ερώτημα να αιωρείται τα αγήματα της ΕΛΔΙΚ και της Τουρδίκ, για τα οποία έπρεπε να γίνει περαιτέρω συζήτηση σε επίπεδο Πρωθυπουργού. Και 4 φορές πήρε την απάντηση ότι μα δεν είναι έτσι, μα είναι διαφορετικά τα πράγματα, και στο τέλος η απάντηση του Πρόεδρου ποια είναι. Ναι, αλλά τούτα είναι λύσεις μεσοβέζικες. Εγώ θέλω πλήρη αποχώρηση των στρατευμάτων εδώ και τώρα. Δηλαδή και των 650 της ΕΛΔΙΚ, της Τουρδίκ και των 950 της Τουρδίκ. Και όταν πήγαν μέσα, όταν άρχισε η συνάντηση, ο Γενικό Γραμματέας ξαναρώτησε, ο Τσαβούσογλου απάντησε, να ανοίξτε τα να τα δείτε, μην μου πιστεύετε εμένα, ότι τα συζητώ αυτά, αλλά πρέπει να λυθούν και τα υπόλοιπα ζητήματα. Αυτή ήταν η συμφωνία, ότι είναι πακέτο τα ζητήματα. Κατέθεσε ο Γενικό Γραμματέας έγγραφο για την εφαρμογή της λύσης, το οποίο καταργούσε τις εγγύσεις και τα πνευματικά δικαιώματα, έκανε δηλαδή αυτό που είπαμε προηγουμένως, το οποίο απορρίφθηκε από την ελληνοκυπριακή πλευρά. Και δεν έχω να πω τίποτε άλλο σε αυτό το ζήτημα. Τέλος, θέλω να αναφερθώ σε έναν ακόμα σημείο. Ο συγγραφέας θεωρεί πως μια από τις παθογένειες του ελληνικού εκλογικού συστήματος ήταν η ανικανότητά του να παραγάγει αυτοδύναμες κυβερνήσεις, με αποτέλεσμα να καθίσταται αδύνατη και η υλοποίηση μακροπρόθεσμων πολιτικών στόχων, κάτι που πολλές φορές επέτρεψε σε περιθωριακούς πολιτικούς να επιζητήσουν τον ρόλο του ρυθμιστή, ενίοτε με καταστροφικές συνέπειες. Και ενώ στην Κύπρο, λέει ο Χρήστος, με το προεδρικό σύστημα δεν υπάρχει ανάλογο πρόβλημα, εν τούτης κανένας πρόεδρος δεν εξασφάλισε ποτέ αυτοδυναμία στο νομοθετικό σώμα, κάτι που οδηγεί στην ανάγκη της συντερλαγής. Να μου πείτε πού τα θυμηθήκες τώρα που δεν κατάρτηκες εκεί. Απλώς μου δίνει την αφορμή να σχολιάσω μια από τις λεγόμενες νέες ιδέες του τέος πρόεδρου. Ενώ είχαμε συμφωνημένο ένα προεδρικό σύστημα, ήθελε να περάσει σε ένα κοινοβουλευτικό σύστημα, στο πλαίσιο της λύσης του Κυπρέου. Ταπεινή μου άποψη, την είχα πει και στην ομάδα, ο Ανδρέας Σημάτε, είναι ότι αυτό θα ήταν καταστροφικό. Πέραν το ότι ανοίγουμε ζητήματα συμφωνημένα, θα ήταν καταστροφή. Διότι
τα πολιτεύματα δεν τα κρίνει θεωρητικά. Ποιο είναι πιο δημοκρατικό και ποιο είναι λιγότερο δημοκρατικό. Είναι ανάλογα με τις συνθήκες της κάθε χώρας που επιλέγονται τα πολιτεύματα. Και δεν είναι τόσο σπάνιο το πολιτικό πολίτευμα όπως νομίζουμε στην Ιθήλιο. Έχουμε αυτή τη στιγμή γύρω στα 85 κοινοβουλευτικά συστήματα, γύρω στα 65 προεδρικά συστήματα και γύρω στα 30 είναι προεδρικά που είναι πιο κοντά στο προεδρικό παρά στο κοινοβουλευτικό. Αν προχωρήσουμε σε ένα κοινοβουλευτικό σύστημα, χωρί που ξανανοίγουμε ένα τεράστιο κεφάλαιο που με κόπους και μόχτους κλείσαμε, αναλογιστείτε τι θα γίνει σε ένα σύστημα όπου απαιτείται η εφαρμογή της αρχής της διαδηλωμένης οπωσδήποτε. Δηλαδή, αν δεν έχεις πλειοψηφία στην Βουλή, ως εκτελεστική εξουσία, ως πρωθυπουργός, είτε σε ανατρέπει η Βουλή, είτε προγυρίσει προώρες εκλογές. Ελάτε τώρα στις κυπριακές συνθήκες. Σε ένα αντικοινοτικό σύστημα. Με δύο βουλές, γιατί θα είναι ομοσπονδιακό, με διαφορετική σύνθεση, με διαφορετικών τρόπων εκλογής, με διαφορετικών τρόπων λήψης αποφάσεων. Να χρειάζεται σε δύο, αν όχι και τρία κόμματα από την κάθε πλευρά για να έχεις πλειοψηφία. Πώς θα λειτουργήσει αυτό το πράγμα στην Κύπρο? Φίλε Χρήστο, οι επιμέρους διαφορετικές απόψεις, απολύτως αναμενόμενες για έναν τόσο σοβαρό συνολικό εγχείρημα, δεν αναιρούν το γεγονός ότι συμφωνούμε στο κύριο και το βασικό και καθόλου δεν μειώνουν την αξία του έργου που συνιστά μια σημαντική προσθήκη στην εξαιρετικά πλούσια αλλά συνήθως στερεότυπη βιβλιογραφία για το Κυπριακό. Πρόκειται για έναν ευανάγνωστο σύγγραμμα, ίσως, δεν ξέρω, ίσως, και το μόνο που ασχολείται συγκριτικά με τις δύο μεγάλες καταστροφές, με στόχο τα παθήματα να γίνουν μαθήματα. Καλοτάξιο να είναι το βιβλίο, Χρήστο μου, και το μόνο που απομένει είναι να ευχηθώ και σε σένα το ίδιο που είχα ευχηθεί σε όλους τους συγγραφείς με αντικείμενο το Κυπριακό που παρουσίασα βιβλία τους. Το επόμενο σου βιβλίο να έχει ως αντικείμενο όχι τις προσπάθειες για λύση, αλλά την εφαρμογή της λύσης που θα έχει στο μεταξύ επιτευχθεί. Ευχαριστώ για την υπομονή σας και απολογούμε βιωμάτων και προσωπικών εμπειριών, στρέφοντας το ρολόι πίσω στο γράμμα Τανά, γεγονότα τα οποία διαδραματίστηκαν σε εκείνες τις κρίσιμες στιγμές της ιστορίας αυτού του τόπου, που ενδεχομένως μόνο ο κύριος Ανδρέας Μαυρογιάννης και ο κύριος Σαββέρος Λοφίτου θα γνώριζαν εκ των μέσων. Ευχαριστώ κύριε. Προχωρούμε κυρίες και κύριοι με τον τρίτο και τελευταίο παρουσιαστή του βιβλίου του Χρήστου Παναγιωτίδη, τον κύριο Τάσο Χριστοφίδη. Γεννήθηκε στον Άγιο Θεόδωρο Λεμεσού. Σπούδασε μαθηματικά στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και μετά τις μεταπτυχιακές σπουδές του στις Ηνωμένες Πολιτείες ακολούθησε σταδιοδρομία ως καθηγητής μαθηματικών και στατιστικής. Είναι ο πέμπτος κατά σειράν Πριτανής του κορυφαίου ακαδημαϊκού. Είμαι όρθιος διότι τα τελευταία 40 χρόνια είμαι όρθιος και δεν μπορώ να το κάνω καθήμενος. Κυρίες και κύριοι, θα θέλω καταρχάς να ευχαριστήσω τον συγγραφέα του βιβλίου, τον αγαπητό κύριο Χρήστο Παναγιωτίδη, για την τιμή που μου έκανε να μου ζητήσει να παρουσιάσω το βιβλίο του. Η τιμή είναι ακόμη πιο μεγάλη, διότι με κατέταξε εντός εισαγωγικών στην ίδια κατηγορία με δύο άλλους ανθρώπους, γνώστες της πολιτικής και του κυπριακού προβλήματος, τους οποίους εκτιμώ βαθύτατα, όχι μόνο για την προσφορά τους στον τόπο, αλλά και για τον νυφάλιο και ευγενικό τρόπο με τον οποίο επιχειρηματολογούν και γενικά πολιτεύονται. Θέλω να ξεκαθαρίσω ότι δεν είμαι πολιτικός, ούτε βεβαίως ειδικός στο Κυπριακό, αλλά θεωρώ τον εαυτό μου σκεπτόμενο πολίτη που παρακολουθεί τις πολιτικές εξελίξεις από μικρή ηλικία και αγωνιά και προβληματίζεται για το μέλλον της χώρας μας. Συνεπώς θα πρέπει να γίνει κατανοητό ότι η παρουσίασή μου δεν είναι η παρουσίαση ενός ειδικού, αλλά ενός μέσου αναγνώστη με ενδιαφέρον
για τα γεγονότα της νεότερης ιστορίας. Το βιβλίο του Χρήστου Παναγιωτίδη είναι το πρώτο, εξ όσων γνωρίζω, που επιχειρεί να συγκρίνει τις δύο μεγάλες καταστροφές. Στόχος του συγγραφέα, όπως ο ίδιος λέει στον πρόλογο, είναι να παραθέσει τα γεγονότα που οδήγησαν στις δύο εθνικές καταστροφές με όσο γίνεται πιο αντικειμενικό τρόπο, ώστε να επιτρέψει στον αναγνώστη να αντλήσει διδάγματα που θα βοηθήσουν στην αποφυγή της διάπραξης των ιδίων λαθών στο μέλλον. Όπως αναφέρει ο συγγραφέας στην εισαγωγή, πρώτης ο στόχος είναι να βοηθήσει τον αναγνώστη να προσεγγίσει τα γεγονότα με κριτική διάθεση και να τον αποτρέψει από το να προσφύγει σε βολικές ερμηνείες που έχουν ως στόχο να μεταφέρουν τις ευθύνες για τα διαπραχθέντα σε ξένους ώμους. Επιδίωξη επίσης του συγγραφέα είναι να αναδείξει τις ομοιότητες μεταξύ της Μικρασιατικής καταστροφής του 1922 και της Κυπριακής καταστροφής του 1974 μέσα από την παράθεση των ιστορικών γεγονότων και τη σκιαγράφηση του διεθνούς πολιτικού περιβάλλοντος που ίσχυε στις δύο περιπτώσεις. Ιδιαίτερα σημαντικό είναι το τελευταίο κεφάλαιο, στο οποίο ο συγγραφέας τεκμηριώνει τις εντυπωσιακές ομοιότητες των δύο καταστροφών και απαριθμεί τους λόγους που οδήγησαν στις δύο καταστροφές. Συγκεκριμένα αναφέρει τους εξής λόγους. Πρώτον, η έλλειψη πολιτικής πείρας και πολιτικής διορατικότητας. Δεύτερον, η υποβάθμιση των Τούρκων να ανασυνταχθούν και να διεκδικήσουν μεθοδικά την επίτευξη των στόχων τους. Τρίτον, η διαίρεση του λαού σε δύο αντιμαχόμενες παρατάξεις. Τέταρτον, η παραγνώριση του αξιώματος ότι στη διεθνή πολιτική σκηνή προσδιοριστικός παράγοντας των εξελίξεων είναι συμφέροντα. Πέμπτον, η απορρίθμιση και η συνεπακόλουθη για ανικανότητα της κρατικής μηχανής να δουλέψει εύρυθμα. Πολύ ορθά ο συγγραφέας απαριθμεί τους πιβάνου λόγους και συμφωνώ μαζί του ότι αυτοί οι λόγοι οδήγησαν άλλους λιγότερο, άλλους περισσότερο στις δύο καταστροφές και βεβαίως με διαφορετική βαρύτητα για τις δύο περιπτώσεις. Προσωπικά θεωρώ τον τέταρτο λόγο εξαιρετικά σημαντικό. Σημαντικές αποφάσεις που άμεσα ή έμμεσα διαδραμάτισαν σημαντικό ρόλο και στις δύο καταστροφές έχουν ληφθεί παραγνωρίζοντας το διεθνές σκηνικό και τις θέσεις των τότε ξένων δυνάμεων. Οι ηγεσίες τόσο στην Ελλάδα όσο και στην Κύπρο υποτίμησαν, κατά την άποψή μου, τη διεθνή πολιτική σκηνή και τις συνθήκες που επικρατούσαν και τα συμφέροντα των κρατών. Με εξενίζει επίσης η απουσία αναφοράς σε διαβούλευση με τις ξένες δυνάμεις, τους παίκτες της συγκεκριμένης εποχής, πριν τη λήψη σημαντικών αποφάσεων. Δεν είμαι σίγουρος ότι προηγήθηκε οποιαδήποτε ουσιαστική διαβούλευση με τις ξένες δυνάμεις πριν την απόφαση για προέλαση του ελληνικού στρατού μέχρι το Σαγκάριο, αλλά ούτε και πριν την αλλαγή των 13 σημείων από τον πρόεδρο Μακάριο, λίγα μόλις χρόνια μετά την ανεξαρτησία. Με προβληματίζει η αφέλεια, βεβαίως αυτό τελικά να μην είναι αφέλεια, αλλά να υπάρχει σκοπιμότητα, με την οποία πολλές φορές πολιτικοί χαιρετίζουν τη στάση αρχών κάποιου κράτους, ενώ γνωρίζουμε ότι τα κράτη δεν τηρούν στάση αρχών, αλλά στάση συμφερόντων. Αυτό βέβαια κατά την άποψή μου είναι και απότοκο της μη χρήσης της κοινής λογικής, τόσο από αρκετούς πολιτικούς, όσο και από την πλειοψηφία των πολιτών. Αξίζει να σημειωθεί ότι ο συγγραφέας αναφέρεται στους λόγους που οδήγησαν στις δύο καταστροφές, αλλά δεν αποκρύπτει στοιχεία που τεκμηριώνουν την απάνθρωπη συμπεριφορά των Τούρκων. Μάλιστα, ειδικά στην περίπτωση της Μικρασιατικής καταστροφής, παραθέτει εκτενή αποσπάσματα από μαρτυρίες ξένων αξιωματούχων και επιφανών ανθρώπων που περιγράφουν τις διώξεις των Ελλήνων και τις θηριωδίες των Τούρκων. Αυτό βεβαίως προσδίδει κύρος στη θέση του συγγραφέα για τις ευθύνες της δικής μας πλευράς και για τις δύο καταστροφές. Πέρα από τις ομοιότητες ως προς τους λόγους που οδήγησαν στις δύο καταστροφές, κάποιος θα μπορούσε να αναφέρει και κάποιες άλλες ομοιότητες που προκύπτουν μέσα από την ανάγνωση του κειμένου. Παραδείγματος χάρη, την ανταλλαγή μετακίνηση πληθυσμών, αλλά και άλλες ομοιότητες που είναι περισσότερο συμβολικές. Για παράδειγμα, μετά την κατάρρευση του μετώπου και την άτακτη υποχώρηση του ελληνικού στρατού το 1921-22, τα ελληνικά στρατιωτικά ανακοινωθέντα έκαναν λόγο για τακτική αναδίπλωση, κάτι που ο συγγραφέας επισημαίνει παραπέμπει στις μαύρες μέρες του 1974. Ήμουν τότε 14 ετών
και άκουγα συνεχώς το ραδιόφωνο. Ακόμη ηχεί στα αυτιά μου η φράση «Οι μέτεροι δυνάμεις αναδεικνύονται ομαδός». Το άκουσα από κάτω, άρα επιβεβαιώνω αυτά που λέω. Ο συγγραφέας συμπεριλαμβάνει στο βιβλίο του μαρτυρίες σημαντικών ξένων προσώπων για την μικρασιατική καταστροφή και ιστορικά ντοκουμέντα που αφορούν την Κυπριακή καταστροφή, όπως η επιστολή Μακαρίου προς Γεώργιο Παπανδρέου την 1η Μαρτίου του 1964, η επιστολή Γεώργιου Παπανδρέου προς Μακάριο, ημερομηνία 29 Αυγούστου 1964, η επιστολή Γεώργιου Παπαδόπουλου προς Μακάριο 18 Ιουνίου του 1971, η απαντητική επιστολή Μακαρίου προς Παπαδόπουλο 24 Ιουνίου του 1971 και το ομόφωνο παρακαλώ ψήφισμα υπέρ της Ένωσης της Βουλής των Αντιπροσώπων ημερομηνίας 26 Ιουνίου 1967. Μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση οι ομοιότητες μεταξύ των επιστολών Παπανδρέου προς Μακάριο και Παπαδόπουλου προς Μακάριο, όσο άβολη και αν είναι για μένα αυτή η διαπίστωση, αφού ο Παπαδόπουλος ήταν ηγέτης του χουντικού καθεστώτος και ο Παπανδρέου εκλελεγμένος πρωθυπουργός της Ελλάδος με δημοκρατικές πρεγραμμές. Ο υπότιτλος του βιβλίου «Ένα συγκριτικό αφήγημα» με έκανε να ψάχνω και για ομοιότητες όχι μόνο ανάμεσα στις δύο καταστροφές, αλλά ανάμεσα σε ενέργειες και εξελίξεις που αφορούσαν τη μία την άλλη από τις δύο καταστροφές. Για παράδειγμα, η αντιμετώπιση των διαφόρων σχεδίων επίλυσης του Κυπριακού ακολουθεί περίπου το ίδιο μοτίβο και ιδιαίτερα η απόρριψη του Αγγλοαμερικανοκαναδικού σχεδίου του 1978 και του σχεδίου Ανάν του 2004 παρουσιάζουν ομοιότητες, τουλάχιστον ως προς την στάση της πολιτικής ηγεσίας. Ο συγγραφέας βεβαίως αναγνωρίζει ότι και οι δύο καταστροφές παρουσιάζουν και διαφορές. Έτσι, στο τελευταίο επίσης κεφάλαιο αναφέρεται στη μεγάλη διαφορά μεταξύ των δύο καταστροφών. Ενδεικτικό της αγωνίας του Χρήστου Παναγιωτήδη για το κυπριακό πρόβλημα είναι το ερώτημα που διατυπώνει κατά πόσο υπάρχει έξοδος από το αδιέξοδο, προσφέροντας εισηγήσεις ως προς το πώς θα πρέπει να κινηθούμε για την επίλυση του προβλήματος. Βρίσκω ιδιαίτερα χρήσιμο το ετήσιο διεθνές χρονολόγιο, στο οποίο καταγράφονται τα σημαντικότερα ιστορικά γεγονότα που διαδραματίστηκαν στον κόσμο από το 1891 μέχρι και το 2023, αλλά και το ετήσιο κυπριακό χρονολόγιο που καλύπτει τα έτη από το 1940 μέχρι και το 2023. Είναι επίσης πολύ ενδιαφέρουσα η απαρίθμηση των πρωθυπουργών της Ελλάδος από το 1897 μέχρι και σήμερα. Ας μου επιτραπεί υποτύπων αστείου να πω ότι αν η Ελλάδα ήταν κυπριακή ομάδα ποδοσφαίρου, δεν θα είχε αλλάξει τόσους πολλούς προπονητές. Είναι ενδεικτικό ότι αρκετοί από τους πρωθυπουργούς υπηρέτησαν για μερικούς μόνο μήνες, με έναν μάλιστα τον Αναστάσιο Χαραλάμπη να διετέλεσε πρωθυπουργός για μία μόνο μέρα. Ο μεγάλος αριθμός αλλαγής πρωθυπουργών είναι βεβαίως ανάλογος και ενδεικτικός της πολιτικής αστάθειας που επικρατούσε. Ένα χαρακτηριστικό του βιβλίου που βρίσκω ιδιαίτερα θετικό είναι ότι ο συγγραφέας, εκτός από την παράθεση των ιστορικών γεγονότων, καταθέτει και τη δική του άποψη με τρόπο ώστε να είναι ξεκάθαρα στον αναγνώστη πότε αυτό που γράφεται είναι η άποψη του συγγραφέα και πότε παράθεση ιστορικού γεγονότος, επιτρέποντας τον αναγνώστη να κρίνει και την άποψη του συγγραφέα με βάση και την περιγραφή του ιστορικού γεγονότος που προηγήθηκε στο κείμενο. Το βιβλίο του Χρήστου Παναγιωτήδη είναι ανάμεσα στα λίγα που δεν αποδίδουν τις δικές μας κακοδαιμονίες, κυρίως των ξενοδάκτυλων. Χωρίς να απαλλάσσει τους ξένους από τυχόν ευθύνες, για παράδειγμα, ως προς την ολιγορία των ξένων δυνάμεων να παράσχουν βοήθεια στους εξαθλιωμένους Έλληνες της Μικράς Ασίας που προσπαθούσαν να διαφύγουν, όπως τεκμηριώνεται μέσα από τις γραπτές μαρτυρίες επιφανών ξένων της εποχής, ή ως προς την θετική στάση του Κίζιντζερ στο ενδεχόμενο παραμερισμό του Μακαρίου, ο Χρήστος Παναγιωτήδης αποδίδει, ορθά κατά την άποψή μου, το μεγαλύτερο μερίδιο ευθύνης στους χειρισμούς των κυβερνώντων και στην έλλειψη πολιτικής διορατικότητας. Βεβαίως πιστεύω ότι σε μια δημοκρατία μερίδιο ευθύνης έχουν και οι πολίτες, οι οποίοι δια της ψήφου τους εκλέγουν τους κυβερνώντες ή παίρνουν αποφάσεις για το μέλλον τους δια της ψήφου τους μέσω δημοψηφισμάτων,
τα οποία κατά την άποψή μου είναι μία από τις χειρότερες μορφές έκφρασης δημοκρατίας, αφού στις πλήστες περιπτώσεις δεν είναι ο λαός που εκφράζει τη θέλησή του μέσω του δημοψηφίσματος, αλλά δημαγωγή πολιτική. Κλασικό παράδειγμα είναι το τελευταίο δημοψήφισμα στο Ηνωμένο Βασίλειο για την παραμονή αποχώρηση της χώρας από την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά επίσης διαρωτώ με πόσοι πολίτες διάβασαν τις 200 τόσες σελίδες του σχεδίου ΑΝΑΝ πριν τοποθετηθούν για τις ψήφους τους υπέρ ή εναντίον. Βρίσκω ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα την άποψη ψυχολόγου, φίλης του συγγραφέα, που παρατίθεται στην τελευταία σελίδα του κειμένου, ότι ίσως πολλοί Ελληνοκύπροι παρουσιάζουν το σύνδρομο της άρνησης, δηλαδή να αρνούνται την ύπαρξη του προβλήματος επειδή βρίσκουν την κυπριακή καταστροφή πολύ επώδυνη. Ως αποτέλεσμα γίνεται αποφυγή του προβλήματος, δικαιολόγηση των λαθών που οδήγησαν στην καταστροφή, επίρρηψη ευθυνών στους ξένους και επιθετική συμπεριφορά έναντι εκείνων που προσπαθούν να προσγειώσουν τους αρνητές στην πραγματικότητα. Όπως αναφέρει ο συγγραφέας, η αντιμετώπιση του συντρόπου της άρνησης απαιτεί την αναγνώριση του προβλήματος από τον ίδιο τον αρνητή και στη συνέχεια την συνειδητοποίηση ότι η συγκάλυψη του προβλήματος το μεγεθύνει και το καθιστά ανεπίδεκτο μετριασμό. Ο συγγραφέας αναφέρει ότι αυτός είναι τελικά ο στόχος του βιβλίου, να κάνει τον αναγνώστη να συνειδητοποιήσει το πρόβλημα και ότι η συνειδητοποίηση του προβλήματος θα οδηγήσει στους αναγκαίους συμβιβασμούς που θα οδηγήσουν σε έξοδο από το αδιέξοδο. Χωρίς να είμαι σε θέση να αμφισβητήσω την θέση της ψυχολόγου, θεωρώ επίσης ότι ένα από τα προβλήματα είναι και το γεγονός ότι ο Κύπριος ιδιοσυγκρασιακά βολεύεται σε μια κατάσταση, δεν του αρέσουν οι αλλαγές, δεν βλέπει μπροστά, φοβάται το καινούριο, ακόμη και αν αυτό δείχνει να είναι καλύτερο από την κατάσταση στην οποία βρίσκεται σήμερα. Συγχαρητήρια, αγαπητέ κύριε Παναγιωτήδη, για το βιβλίο σας. Όπως συνηθίζεται να λέγεται σε τέτοιες περιπτώσεις, εύχομαι να είναι καλοτάξιδο, αλλά θα ήθελα να βρει και φορτουνιασμένα νερά, διότι αυτό θα σημαίνει ότι θα διαβαστεί όχι μόνο από άτομα που ενδεχομένως ασπάζονται τις απόψεις σας και που είμαι σίγουρος αποτελούν τη συντριπτική πλειοψηφία των παρευρισκομένων, αλλά και από άτομα που δεν συμφωνούν με τις απόψεις σας και που εμπίπτουν στην κατηγορία που εσείς ο ίδιος, σύμφωνα και με την τοποθέτηση της ψυχολόγου, αποκαλείτε αρνητές. Μόνο έτσι θα επιτευχθεί ο στόχος του βιβλίου όπως τον έχετε καθορίσει. Σας ευχαριστώ πολύ. Χρήστος Παναγιωτίδης. Γεννήθηκε στην Αμόχωστο το 1945. Γεννήθηκε στην Αμόχωστο το 1945. 5 χρόνια μετά τον γνώρισα στο νηπιαγωγείο της κυρίας Αναστασίας στο Βαρόσι και έκτοτε για 47 συναπτά έτη, όπως λένε οι δημοσιογράφοι, παραμείναμε στενοί φίλοι. Χωρίς να έχω κανένα θεσμικό ή ιονή θεσμικό ρόλο, αντιλαμβάνεστε κυρίες και κύριοι, γιατί βρίσκομαι σήμερα σε αυτή τη θέση από όπου σας μιλώ. Χριστό μου, έχεις το λόγο. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, δεν θα σας προσφωνήσω με την επίσημη σας ιδιότητα, διότι αν το κάνω θα εξαντληθούν, είναι τόσοι πολλοί διακεκριμένοι φίλοι σε αυτή την αίθουσα, που θα εξαντλήσω τα 10 λεπτά που μου έδωσε ο φίλτατος αδελφικός μου φίλος Άκης για να αναφερθώ στο βιβλίο. Δεν σας κρύβω ότι είμαι σήμερα μπροστά σας και νιώθω ιδιαίτερα λυπημένος, γιατί η γενιά στην οποία ανήκω παρέλαβε μια Κύπρο πολιτιστικά ελληνική και μάλλον θα παραδώσει μια Κύπρο κατά το μισό
και εν δυνάμει καθ' ολοκληρία πολιτικά τουρκική. Βέβαια, οι ευθύνες βαρύνουν κατά κύριο λόγο, όπως γράφω και στο βιβλίο, τους ώμους των ηγετών μας. Όχι όλων, αλλά των πλήστων. Βαρύνουν όμως και εμάς που εκλέξαμε αυτούς τους ηγέτες και παραμείναμε απλοί παρατηρητές της μεγάλης κατηφόρας από το ενωτικό δημοψήφισμα του 50 μέχρι σήμερα, καθιστώντας, κατά τη γνώμη μου, τους εαυτούς μας συνυπεύθυνους για την άθλια κατάσταση στην οποία έχει περιέλθει η πατρίδα μας σήμερα. Και είναι άθλια η κατάσταση. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Οι συνέπειες των τραγικών λαθών μας είναι προφανείς, αλλά τα αίτια συγκαλύπτονται επιμελώς, γιατί αν αποκαλύπτονταν θα μπορούσαν να οδηγήσουν στο λιτσάρισμα ορισμένων από τους ηγέτες μας. Τα πολλαπλά αυτά λάθη δεν θα τα αποκαλύψω σήμερα εδώ, γιατί η αποκάλυψή τους θα με οδηγούσε στο να διαβάσω ένα μεγάλο μέρος του βιβλίου που έγραψα. Σας παρακαλώ όμως να διαβάσετε το βιβλίο και να το δανείσετε στους γνωστούς σας, παροτρύνοντάς τους να το διαβάσουν ή καλύτερα να το αγοράσουν, αν βέβαια κρίνετε ότι αξίζει τον κόπο να διαβαστεί. Ειλικρινά σας λέω ότι δεν με ενοχλεί, καθόλου δεν με ενοχλεί αν κάποιος θα διαφωνήσει με τις απόψεις μου και τις εκτιμήσεις μου. Αρκεί η διαφωνία να είναι εδραιωμένη σε πραγματικά γεγονότα και να έχει κάποια λογική συνοχή. Δυστυχώς στην πατρίδα μας υπάρχει μια παράδοση παραποίησης της ιστορίας με την προβολή του ψεύτικου και την αποσιοποίηση του αληθινού. Για παράδειγμα, πόσοι από εσάς γνωρίζετε ότι η Κωνσταντινούπολη έπεσε το 1453 από τον εμφύλιο πόλεμο μεταξύ των ενωτικών και των ανθενωτικών? Πόσοι από εσάς γνωρίζετε ότι την Ελληνική Επανάσταση του 21 οδήγησαν σε παταγώδη αποτυχία δύο εμφύλιοι πόλεμοι, το 23 και το 25, το 1825, και ότι η κατάσταση περισσώθηκε από την Αγγλία, τη Γαλλία και τη Ρωσία το 27 στην ναυμαχία του Ναβαρίνου, γιατί η παρέμβασή τους εξυπηρετούσε και τα δικά τους συμφέροντα. Δεν το έκαναν από αγωθοδεργία. Γιατί πόσοι από εσάς γνωρίζετε ότι η μικρασιατική καταστροφή εν πολλοίς οφείλεται στον εθνικό διχασμό μεταξύ των φιλοβασιλικών και των βενιζελικών. Διάβασα πολλά βιβλία στην προσπάθειά μου να ενημερωθώ τα γεγονότα του 22. Εκεί ένα από τα πράγματα που μου έκανε μεγάλη εντύπωση είναι ότι εκεί που αποχωρούσε ο ελληνικός στρατός, όχι από το Σαγκάριο, που ήταν κάπως ομαλή η οπισθοχώρηση, αλλά από το Εσκίσεχυρ προς τη Σμύρνα για να επιβεβαστούν στα καράβια που τους περίμεναν εκεί, πολεμούσαν, αντάλλαγαν πυροβολισμούς για να λύσουν διαφορές οι στρατιώτες μεταξύ τους, οι βενιζελικοί με τους βασιλικούς. Δεν μπορώ να φανταστώ πώς μπορούσε κάτω από εκείνες τις συνθήκες να συμβεί κάτι τέτοιο. Και όμως συνέβη. Στην εθνική ντροπή του 1897, που κομψά βαπτίστηκε ως ο ατυχής ελληνοτουρκικός πόλεμος, οδηγηθήκαμε από την έλλειψη πολιτικής διορατικότητας, αλλά
και από την τότε άθλια κατάσταση του ελληνικού στρατεύματος. Ο στρατηγός και μετέπειτα δικτάτορας Θεόδωρος Πάγκαλος χαρακτηρίζει στα απομνημονεύματά του τον ελληνικό στρατό ως ένοπλο συμφερτό. Λέει, και διαβάζω, η μεγάλη πλειοψηφία των ανωτέρων αξιωματικών αποτελεί το απαγαθούς τύπους, των οποίων η στρατιωτική μόρφωση περιορίζεται στην τακτική της καταδιώξεως ληστών, φυγόδικων και ζωοκλεπτών. Αυτός ήταν ο στρατός δια του οποίου η ανεκδιήγητος εκείνη κυβέρνηση ενόμισε ότι θα νικήσει την τουρκική αυτοκρατορία. Όταν εγώ έφυγα το 1963 για σπουδές στην Αγγλία, δεν υπήρχε στρατός και έτσι υπηρέτησα στην Εθνική Φρουρά για 12 μήνες, όταν επέστρεψα το 1971, μετά το πέρας των σπουδών μου και λίγο πριν από την εισβολή, τον πόλεμο του 1974. Τότε διεπίστωσα ότι οι πλήστοι Έλληνες μόνιμοι αξιωματικοί και υπαξιωματικοί που υπηρετούσαν στην Κύπρο είχαν ως πρώτη στο μέλημα την αγορά αδοσμολόγητης υποσκευής και αυτοκινήτου και την εμπλοκή τους σε παραστρατιωτικές δραστηριότητες. Είναι μια αλήθεια την οποία δεν μπορεί να βάζουμε κάτω από το χαλί. Αυτός ο στρατός κλήθηκε να αντιμετωπίσει τον πανίσχυρο στρατιωτικό μηχανισμό της Τουρκίας και αναπόφευκτα ιτήθηκε, χωρίς ιδιαίτερη δυσκολία. Ούτε οι πραξικοπηματίες, ούτε ο Μακάριος, ούτε η συντριπτική πλειοψηφία του κυπριακού λαού πίστευε ότι η Τουρκία θα τολμούσε, σε εισαγωγικά, να εισβάλλει στην Κύπρο. Με αυτά τα σχόλια καθόλου δεν υποτιμώ τη θυσία ή τον σοβαρό τραυματισμό πολλών νέων παιδιών για την υπεράσπιση των πατρογονικών αιστειών. Το λέω με συγκίνηση ότι μεταξύ των πολύ σοβαρά τραυματιστέντων στην πρώτη γραμμή ήταν και ο αγαπητός μου φίλος και συμμαθητής Άκης Μοτάλης. Όταν λοιπόν πριν λίγες μέρες άκουσα τον Αρχιεπίσκοπο Κύπρου να εκφωνεί τον πανηγυρικό λόγο κατά τον εορτασμό της 25ης Μαρτίου και να ζητά επίμονα την επαναφορά του ενιαίου αμυντικού δόγματος, έμεινα άφωνος. Έμεινα άφωνος. Ειλικρινά, δεν κατανοώ πως ένας ιερωμένος μπορεί να εκφέρει με εγκληματική ανευθυνότητα, και χρησιμοποιώ τις λέξεις με πλήρη επίγνωση που τη λέω, γνώμη και άποψη επί ενός καθαρά στρατιωτικού θέματος. Όμως, ανάλογη ήταν και η συμπεριφορά του Αρχιεπισκόπου Αθηνών Θεόκλητου όταν στις 29 Μαΐου του 1921, απευθυνόμενος προς τον Βασιλιά της παραμονής της μεγάλης ελληνικής επίθεσης προς την Άγκυρα, έλεγε τα εξής, και διαβάζω: «Μεγαλειότατα, απερχόμενος σήμερα εις των μικρασιατικών μέτωπων ή να ενισχύσεις τον ιερόν αγώνα υπέρ της πίστεως και της πατρίδος, τον οποίον εμεκενίασε ο ηρωικός θάνατος του τελευταίου ημών αυτοκράτορος πρώτης πύλης του Ρωμανού, σε συνοδεύουν ευχέ της Εκκλησίας της Ελλάδος και σύμπαντος του πιστού και αφουσιωμένου λαού σου. Απαύστος δέομαι εις τον ύψιστον, όπως κατευθύνει τα βήματά σου προς την νίκη και την βασιλίδα των πόλεων, το ουρανόπαπτον σύμβολον της νίκης κατά των βαρβάρων, ή το πάντοτε βαθέως χαραγμένον εις την καρδία του έθνους. Ολοψύχως ευχόμεθα
υπέρ της εκπληρώσεως της αποστολής σου ως διαδόχου του Κωνσταντίνου Παλαιολόγου εις των θρόνων του οποίου προορίστης υπό της Θείας Προνοίας. Περίζωσε την ροφέα σου επί των μοιρών σου, δυνατέ και κατεβόδου και βασίλευε νικητής και τροπιούχος. 4 μήνες μετά η προβληματική υγεία του βασιλιά και αρχιστράτηγου επιδεινώθηκε και επέστρεψε ευσπεσμένα στην Αθήνα, αφήνοντας τα ελληνικά στρατεύματα στο έλεος του Θεού. Αυτό είναι το παρελθόν. Το κρίσιμο ερώτημα είναι τι κάνουμε σήμερα. Στο μυαλό μου δεν υπάρχει παραμικρή αμφιβολία ότι πρέπει να κάνουμε αυτό που έκαναν οι Γερμανοί και οι Ιάπωνες στο τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Αυτό που έκαναν όλοι ανεξαιρέτως οι πολιτικά ηθημένοι στην παγκόσμια ιστορία. Να συνθηκολογήσουμε για να περισσώσουμε την πολιτισμική μας υπόσταση και την πολιτισμική μας ταυτότητα. Για να περισσώσουμε ό,τι μπορούμε. Δηλαδή πρέπει να ξεχάσουμε οριστικά και τελεσίδικα την ενσωμάτωση της Κύπρου στο ελληνικό κράτος, γιατί και εδώ έγκυται η ηρωνία του πράγματος. Η πολιτική ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα ουσιαστικά έχει προπολού επέλθει. Με την ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτό το καθεστώς πρέπει να το διαφυλάξουμε ως κόρεν οφθαλμού και να ξεχάσουμε τα βροντερά όχι που θα μπορούσαν να μας οδηγήσουν στην εκπαραθύρωση από την Ένωση. Στην πράξη είδαμε και στην Ελλάδα και στην Κύπρο ότι ο κίνδυνος αυτός είναι υπαρκτός, όσο και αν φαντάζει απομακρυσμένος. Ποτέ δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι είμαστε μια μικρή χώρα με ασήμαντο διεθνές εκτόπισμα. Η συμμετοχή και η παραμονή της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση δεν είναι θέμα τύπου, είναι θέμα ουσίας. Δηλαδή πρέπει να αποδεχθούμε ανεπιφύλακτα τις αρχές πάνω στις οποίες είναι ιδρυωμένη η Ένωση και ειδικότερα την αρχή της ανταγωνιστικής ελεύθερης οικονομίας, την καταπολέμηση του κρατισμού και την ανάγκη δημιουργίας ενός κράτους δικαίου που θα καταπολεμά αποτελεσματικά τη διαφθορά. Οι επιδόσεις μας στον τομέα της καταπολέμησης της διαφθοράς και η ανικανότητά μας να σχεδιάσουμε και να εφαρμόσουμε ένα αποτελεσματικό ποθενέσχες για τα πολιτικά εκτεθειμένα πρόσωπα εγείρουν πολλά ερωτηματικά. Η φιλοσοφία του Δύσης Σάκρος πρέπει να ξαριζωθεί. Πιστεύω ότι ένας είναι ο δρόμος για να σωθεί η Κύπρος από τον οριστικό διαμερισμό που επικρέμαται επί της κεφαλής μας. Και τελειώνω. 1. Άμεση και ανεπιφύλακτη αποδοχή των ψηφισμάτων των Ηνωμένων Εθνών, της Δικοινοτικής Δυτωνικής Ομοσπονδίας με πολιτική ισότητα και με αποτελεσματική συμμετοχή και του πλαισίου κουτέρας. Και δεύτερον, χάραξη μιας μοναδικής κόκκινης γραμμής, που είναι η αποκοπή του ομφάλιου λόρου που σήμερα συνδέει πολιτικά και οικονομικά τη Βόρεια Κύπρο με την Τουρκία. Είναι μια προϋπόθεση λογική που πιστεύω ότι μπορούμε να την πουλήσουμε στους φίλους μας, γιατί δεν νοείται κράτος το οποίο να διοικείται από μια άλλη ξένη χώρα. Σας ευχαριστώ όλους που μας τιμήσατε με την παρουσία σας σήμερα. Ιδιαίτερα ευχαριστώ τους ομιλητές που με εύστοχα σχόλια και παρατηρήσεις βοήθησαν στη μεταφορά των βασικών μηνυμάτων που στέλνει το βιβλίο που παρουσιάσαμε σήμερα. Ευχαριστίες οφείλονται και στον φίλο Στέλιο Αναστασιάδη της Τελεία και Παύλα PPTO για την τεχνική στήριξη της παρουσίασης. Να θυμάστε, και κλείνω με αυτή τη θέση, να θυμάστε ότι τα επικριτικά σχόλια είναι πολύ ευπρόσδεκτα από τον συγγραφέα, αρκεί να είναι αιτιολογημένα και να έχουν ένα λογικό εμπόριο. Ευχαριστώ πολύ.